19 Μαΐου, ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ποντίων. Κύριε Μιχαηλίδη, σας καλωσορίζω στην εκπομπή. Σας ευχαριστούμε για αυτό το ωραίο κομμάτι που μας παίξατε. Και εδώ έχουμε τη διατριβή σας που ακριβώς είναι ήχη και τοπία της Τραπεζούντας. Μουσική μνήμη και εξουσία στην Τουρκία. Είναι η διδακτορική σας διατριβή στο Πανεπιστήμιο του Πρίνστον στην Αμερική το 2016. Πρόκειται για μια ανθρωπολογική εθνογραφική έρευνα η οποία διήρκεσε για περίπου 2,5 χρόνια. Έζησα στην περιοχή της ιστορικής Τραπεζούντας, στην πόλη και στα γύρω χωριά, όπου υπάρχουν ακόμα κοινότητες ανθρώπων οι οποίες μιλούν την ελληνική διάλεκτο της Τραπεζούντας, αυτό που οι ίδιοι ονομάζουν Ρωμαίικα ή αυτό που εμείς εδώ στην Ελλάδα περιγράφουμε ως Ποντιακά, Ποντιακή διάλεκτος. Και παρά το γεγονός ότι αυτές οι κοινότητες άρχισαν να εξισλαμίζονται το 17ο περίπου αιώνα, σήμερα έχουμε τους απογόνους αυτών των κοινοτήτων, οι οποίοι, αν και Σουνίτες μουσουλμάνοι στο θρήσκευμα, ομιλούν αυτήν την ελληνική διάλεκτο. Και τα τελευταία χρόνια παρατηρούμε μία αναγέννηση και της ποντιακής λύρας και μουσικής σε αυτές τις κοινότητες και όχι μόνο. Επομένως, εγώ και ως ερασιτέχνης λυράρης και ως ανθρωπολόγος είχα αυτή την περιέργεια να δω τι συμβαίνει με αυτή τη μουσική, γιατί αναγεννάται, γιατί οι νέοι άνθρωποι αρχίζουν ξανά εκεί να ακούν ποντιακά τραγούδια με στίχο στην ποντιακή και με την λύρα. Ποιες είναι οι ιδεολογικές και πολιτισμικές συνέπειες αυτής της αναγέννησης. Επομένως, πήγα και έζησα στην Τραπεζούντα για περίπου 1,5 με 2 χρόνια. Ήμουν μεταξύ Τραπεζούντας Κωνσταντινούπολης και λίγο στην Άγκυρα και σε κάποια χωριά της περιοχής του Ευξήνου Πόντου, ζώντας με τους ανθρώπους, με τους μουσικούς, παρακολουθώντας και καταγράφοντας την καθημερινότητά τους. Έκανα αυτό που λέμε στην ανθρωπολογία επιτόπια έρευνα. Εκτός από τη μουσική, τι άλλο διαπιστώσατε? Ειδικά στη γειτονική Τουρκία, η μουσική και η λεγόμενη παραδοσιακή μουσική είναι ένα πεδίο μουσικής εξαιρετικά πολιτικοποιημένο. Μετά το 1923 και την εκδίωξη του ελληνικού χριστιανικού πληθυσμού, η μουσική κληρονομιά, η ελληνική μουσική κληρονομιά της Τραπεζούντας, που στηρίζεται κυρίως στην λύρα και σε άλλα όργανα, αλλά κυρίως στη λύρα, επιβίωσε κατά κάποιον τρόπο σε αυτούς τους πληθυσμούς και το κράτος επιχείρησε κατά κάποιον τρόπο να την ελέγξει και να την ανανοηματοδοτήσει. Υπήρχαν ημάμιδες, θρησκευτικοί λειτουργοί, οι οποίοι τριγυρνούσαν στα χωριά των ελληνόφωνων κοινοτήτων της περιοχής και τους παρότριναν να σταματήσουν να ακούν λύρα, διότι αυτή ήταν το όργανο των απίστων εντός εισαγωγικών των χριστιανών και αυτοί ως καλοί μουσουλμάνοι δεν θα πρέπει πλέον να ακούνε λύρα. Επομένως, στιγματίστηκε αυτό το όργανο και η μουσική του εκ μέρους των μουσουλμάνων σουνιτών θρησκευτικών λειτουργών. Στη συνέχεια, με τις πολιτικές του εθνικού κράτους εκ μέρους του Μουσταφά Κεμάλ, του λεγόμενου Ατατούρκ, υπήρξε μια προσπάθεια οικειοποίησης και ανανοηματοδότησης του οργάνου. Άρχισαν να αναπτύσσονται διάφορες θεωρίες για την ιστορία και την καταγωγή αυτού του οργάνου, προκειμένου οι άνθρωποι οι οποίοι άκουγαν και διασκέδαζαν, ψυχαγωγούνταν με αυτή τη μουσική, να αρχίσουν και οι ίδιοι να αισθάνονται ως Τούρκοι και όχι ως κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, στα πλαίσια δημιουργίας τουρκικής εθνικής συνείδησης στη γειτονική Τουρκία, αναπτύχθηκε μια πολιτική για την αφομοίωση και ενσωμάτωση όλων των μουσικών ειδών του μικρασιατικού χώρου και όλων των τραγουδιών. Ο ίδιος ο Μουσταφά Κεμάλ διόρισε μια επιτροπή μουσικολόγων, οι οποίοι τριγυρνούσαν στο μικρασιατικό χώρο μετά το 1923 και κατέγραφαν μελωδίες. Στη συνέχεια κάθισαν γύρω από ένα τραπέζι και άρχισαν να συζητούν για το πώς θα δημιουργήσουν αυτό που σήμερα ονομάζεται τουρκική δημοτική μουσική. Το πρόβλημα όμως ήταν ότι όλες αυτές οι μελωδίες τις οποίες συνέλεξαν οι μουσικολόγοι και οι ερευνητές είχαν στίχους σε γλώσσες άλλες μη τουρκικές. Οπότε είχαμε τραγούδια στην ποντιακή, τραγούδια στα αρμενικά, τραγούδια στα κουρδικά, στα αραβικά, στα λαζικά, στα γεωργιανικά και σε άλλες γλώσσες που ομιλούσαν οι κοινότητες του μικρασιατικού χώρου μετά το 1923. Επομένως, τι έκαναν αυτοί? Πήραν όλα αυτά τα τραγούδια, κράτησαν τις μελωδίες και άρχισαν να γράφουν στίχο στην τουρκική, προκειμένου αυτά στη συνέχεια να παρουσιαστούν ως τουρκική δημοτική μουσική. Και αυτή η πολιτική βέβαια συνεχίστηκε μέχρι και τη δεκαετία του 90, θα έλεγα. Γι' αυτό και σήμερα θα δούμε ότι υπάρχουν πολλές κοινές μελωδίες μεταξύ ημών και των γειτόνων μας στην Τουρκία. Δηλαδή υπάρχουν μελωδίες οι οποίες τραγουδιούνται στα τουρκικά και τις έχουμε και στα ποντιακά. Μελωδίες οι οποίες τραγουδιούνται στα τουρκικά και είναι και στα κουρδικά. Τουρκικά και αρμενικά, τουρκικά και γεωργιανικά και πάει λέγοντας. Ναι. Επομένως, στο πλαίσιο αυτής της πολιτικής για την αφομοίωση και την τουρκοποίηση των μουσικών της Μικράς Ασίας και του Πόντου, σε αυτό το πλαίσιο εντάχθηκε και η λύρα εκ μέρους του τουρκικού κράτους και έγινε μια προσπάθεια ενσωμάτωσης όχι μόνο των μελωδιών, αλλά και δημιουργίας νέων αφηγήσεων για το τι είναι αυτά τα όργανα, ποια είναι η καταγωγή τους, ποιοι τα έπαιζαν κτλ. Τα τελευταία χρόνια αυτή η πολιτική άρχισε να καταρρέει λόγω του ότι μια νέα γενιά ερευνητών
μουσικών, ακτιβιστών, άρχισαν να διεκδικούν και πάλι τα τραγούδια στις μητρικές τους γλώσσες. Και αυτό ξεκίνησε με την κουρδική μουσική, τη δεκαετία του 70 περίπου, όπου άρχισαν παράνομα να κυκλοφορούν κασέτες με τραγούδια στα κουρδικά. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι μέχρι και τα τέλη της δεκαετίας του 90, με νόμο απαγορευόταν στην Τουρκία να τραγουδήσει κανείς δημόσια ένα τραγούδι στα ποντιακά, για παράδειγμα, ή στην τοπική αρμενική διάλεκτο ή στα κουρδικά. Κινδύνευες με φυλάκιση, οι πολίτες της χώρας. Θα μπορούσε να τραγουδήσει στα αγγλικά ή στα γαλλικά, αυτό δεν ήταν πρόβλημα, αλλά στις γηγενείς ντόπιες γλώσσες και διαλέκτους ήταν απαγορευμένο, ακριβώς διότι υπήρχε αυτή η εθνική πολιτική δημιουργίας ενιαίας τουρκικής εθνικής συνείδησης. Μάλιστα, το σλόγγαν των εθνικιστών ήταν ένα αυτή, μια μελωδία, ένα συναίσθημα. Δηλαδή η ιδέα ήταν ότι αν καταφέρουμε και κάνουμε τους ανθρώπους να ακούν κοινές μελωδίες και στίχους κτλ., αυτό θα τους κάνει να αισθάνονται μέλη της ίδιας εθνότητας. Και η παρέμβαση δεν έγινε μόνο στους στίχους, πρέπει να πούμε, αλλά έγινε και στη χρήση των οργάνων. Προσπάθησαν να αντικαταστήσουν τα τοπικά όργανα όπως η λύρα και άλλα με αυτό που ονομάζουν μπαγλαμά, εμείς το λέμε σάζι. Φανταστείτε, για παράδειγμα, να αποφάσιζε μια κυβέρνηση στην Ελλάδα να καταργήσει όλα τα όργανα και να μας πει από αύριο θα παίζετε ποντιακά με μπουζούκι, κριτικά με μπουζούκι, υπηρώτικα με μπουζούκι κτλ. Από το 90 τι Από το 90 και μετά βλέπουμε την αναγέννηση καταρχήν της κουρδικής μουσικής και έτσι ξεκινάει μια συζήτηση στα πανεπιστήμια. Κυρίως στην Κωνσταντινούπολη δημιουργούνται μουσικές ομάδες, γίνονται έρευνες, φολκλωρικές καταγραφές, όπου νέα παιδιά που προέρχονται από αυτές τις μειονοτικές, ας πούμε, γηγενείς, ηθαγενείς ομάδες του μικρασιατικού χώρου, καταγράφουν και αρχίζουν στο δημόσιο πεδίο, με ρίσκο προσωπικό, να τραγουδούν όλες αυτές τις μελωδίες στις αρχικές τους διαλέκτους και γλώσσες. Και εσείς τι διαπιστώσατε στην Τραπεζούντα και στα περίχωρά της πάνω σε αυτό το θέμα που... Ακριβώς. Το φαινόμενο αυτό κάπως άργησε να φτάσει και στην περιοχή της Τραπεζούντας, γιατί ξεκίνησε κυρίως στα αστικά κέντρα της Κωνσταντινούπολης, όπου οι διαφορετικές εθνότητες της σημερινής Τουρκίας ζούσαν δίπλα μια στην άλλη και τα νέα παιδιά πήγαιναν μαζί στο πανεπιστήμιο και άρχισαν να συνειδητοποιούν τις γλωσσικές πολιτισμικές τους διαφορές. Ο ένας μιλούσε κουρδικά, ο άλλος λαζικά κτλ. Επομένως, αυτό προκάλεσε μια συζήτηση και ξεκινώντας από την Κωνσταντινούπολη, άρχισε σιγά σιγά μέσα από τις δισκογραφικές εταιρείες να διαχέεται και στην περιφέρεια. Επομένως, στην περιοχή της Τραπεζούντας έφτασε εκεί προς τα τέλη του 90, αρχές του 2000, όπου έχουμε μερικούς νέους λιράριδες, οι οποίοι είναι ελληνόφωνοι, να ηχογραφούν ένα ή δύο τραγούδια στις κασέτες και στα CD που ηχογραφούν και κυκλοφορούν, τα οποία τα περισσότερα τραγουδούσαν στα τουρκικά, αλλά και ένα-δύο τραγούδια στην ποντιακή διάλεκτο. Αυτό που έχει ενδιαφέρον και θεωρητικά να δούμε, γιατί και υπάρχει και μία θεωρητική συζήτηση για τη σχέση που έχει η μουσική ακρόαση με τη διαμόρφωση του ανθρωπίνου συναισθήματος και της βούλησης και ποιες είναι οι πολιτικές συνέπειες αυτής της διαμόρφωσης. Άλλωστε και από τον Πλάτωνα και από τον Αριστοτέλη γνωρίζουμε ότι αν τότε οι φιλόσοφοι εκείνη την περίοδο ήταν λίγο ανήσυχοι ότι αν αλλάξουν οι μουσικές συνήθειες της κοινωνίας, ενδεχομένως να επηρεαστεί και το πολιτικό καθεστώς της πόλεως, έτσι. Και αυτή η συζήτηση συνεχίστηκε. Δυστυχώς ήταν λίγοι οι θεωρητικοί οι οποίοι προσπάθησαν να δουν τη σχέση μουσικής ακρόασης και πολιτικής. Αλλά βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια γίνονται πολλές τέτοιες έρευνες και βλέπουμε ότι η μουσική δραστηριότητα βρίσκεται στο επίκεντρο των πολιτικών διαδικασιών. Δηλαδή, όταν σκεφτόμαστε την πολιτική θεωρητικά και προσπαθούμε να την αναλύσουμε, δεν πρέπει να σκεφτόμαστε μόνο τα κοινοβούλια, τα κόμματα, την κρατική γραφειοκρατία κτλ. Αλλά πρέπει να φύγουμε έξω από αυτά τα θεσμικά πεδία και να αρχίσουμε να βλέπουμε και να αναλύουμε ως κοινωνικοί επιστήμονες τους χώρους όπου δημιουργείται η ανθρώπινη βούληση. Και η τέχνη, και συγκεκριμένα η μουσική, μιας και μιλούμε για τη μουσική, είναι ένα από αυτά τα πεδία μέσα στα οποία διαμορφώνονται οι μνήμες, διαμορφώνονται οι αξίες, οι αντιλήψεις για τη ζωή και πολλές φορές και οι προσδοκίες για το μέλλον. Επομένως, παρατήρησα και στη δική μου έρευνα ότι η άνοδος της ακρόασης, του φαινομένου ακρόασης ποντιακής μουσικής σήμερα στην Τραπεζούντα είχε ως συνέπεια οι νέοι άνθρωποι να αρχίσουν να ενδιαφέρονται περισσότερο για την τοπική ιστορία της πόλης τους καταρχήν και του χωριού τους και της οικογένειάς τους πιο εξειδικευμένα. Επομένως, κάποιοι άρχισαν να μπαίνουν σε μια διαδικασία αμφισβήτησης των επίσημων κρατικών αφηγήσεων του τι σημαίνει να είσαι Τούρκος, για παράδειγμα, και επομένως άρχισαν να ανανοηματοδοτούν, αν θα μπορούσαμε να το πούμε έτσι, την προσωπική και οικογενειακή τους ταυτότητα και ιστορία. Πολλοί εξ αυτών θέλησαν να έρθουν στην Ελλάδα να βρουν πηγές, βιβλία κτλ. Γιατί και η ιστορική έρευνα, θα πρέπει να πούμε μέχρι πολύ πρόσφατα, δεν ήταν καθόλου εύκολη για αυτά τα ζητήματα στην Τουρκία. Οι πηγές ήταν εξαιρετικά ελεγχόμενες και υπήρχε σοβαρό πρόβλημα. Ευτυχώς τα τελευταία χρόνια έχουμε και πολλούς νέους Τούρκους ερευνητές, κυρίως ιστορικούς,
οι οποίοι έχουν πάει στις ΗΠΑ, στην Αγγλία και στη Γαλλία και έχουν κάνει τα διδακτορικά τους εκεί και επιστρέφουν φέρνοντας μια νέα πνοή στον χώρο της ιστορικής και ανθρωπολογικής έρευνας. Και μέσα σε αυτό το κλίμα, ένας εξ αυτών είμαι και εγώ, βέβαια εγώ είμαι Ελλαδίτης, αλλά και λόγω της ιδιαίτερης ποντιακής μου καταγωγής και της αγάπης μου για αυτήν την μουσική με την οποία ζυμώθηκα και μεγάλωσα, θα πρέπει να πω ότι την πρώτη φορά που επισκέφθηκα την Κωνσταντινούπολη και είδα ανθρώπους εκεί να παίζουν λύρα, σοκαρίστηκα. Δεν γνώριζα ότι σε αυτή τη χώρα παίζεται σήμερα η λύρα. Όπως και οι περισσότεροι εξημών πιστεύουμε ότι η ποντιακή λύρα παίζεται μόνο στον ελλαδικό χώρο από τους απογόνους των Ελλήνων που ήρθαν ως πρόσφυγες από τον Πόντο, στον ελλαδικό χώρο. Βλέποντας λοιπόν εκεί νέους ανθρώπους να παίζουν λύρα και να τραγουδούν και στην ποντιακή διάλεκτο, όπως καταλαβαίνετε ήταν λιγάκι σοκαριστικό και μου δημιουργήθηκε η απορία του τι σημαίνει η λύρα για αυτούς τους ανθρώπους. Πότε θα βγει αυτή η διατριβή σε βιβλίο στην Αμερική και στην Ελλάδα? Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Πιστεύω στα επόμενα 2 ή 3 χρόνια να είμαστε καλά για να τα ξανασυζητήσουμε. Ωραία. Και οπότε θα σας ξαναέχουμε στην εκπομπή. Μεγάλη μου χαρά. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Κύριε καθηγητά, τι σημαίνει καταγραφή της προφορικής παράδοσης για έναν κυνηγημένο λαό στην ιστορία? Η ιστορία γράφεται με πολλαπλές πηγές. Δεν υπάρχει αποκλειστικότητα ως προς το με βάση ποιες πηγές θα γράψουμε την ιστορία. Βέβαια, μια πιο συμβατική αντίληψη θα θεωρούσε ότι η ιστορία γράφεται κυρίως με γραπτές πηγές, οι οποίες μπορούν να ελεγχθούν, να διασταυρωθούν και να αποτελέσουν αντικείμενο κριτικής επεξεργασίας. Όμως και η προφορική ιστορία, δηλαδή οι μαρτυρίες των ανθρώπων που βίωσαν τα ιστορικά δρόμενα, αποτελούν μια πολύτιμη πηγή, της οποίας μερικές φορές η σημασία είναι πολύ μεγάλη γιατί αποτελεί την μόνη πηγή πληροφοριών. Για τον λόγο αυτό, το έργο το οποίο έκανε το Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών για να συγκεντρώσει την προφορική ιστορία του μικρασιατικού ελληνισμού είναι ανεκτήμητο ακριβώς γιατί υπό τις συνθήκες υπό τις οποίες έγινε ο ξεριζωμός και η πολύμορφη διωγμή που διήρκησαν σχεδόν μια δεκαετία, σε πολλές περιπτώσεις δεν έχουμε άλλες πηγές πληροφοριών. Άρα είναι ανεκτήμητη η μαρτυρία της προφορικής ιστορίας, της προφορικής παράδοσης, έτσι όπως μας την παραδίδουν οι ίδιοι οι άνθρωποι που βίωσαν αυτά τα γεγονότα. Το Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών από την δεκαετία του 1930, χάρη στους οραματισμούς μιας μεγάλης Ελληνίδας, της μουσικολόγου, εθνολόγου Μέλπος Λογοθέτη Μερλιέ, και χάρη στην ενίσχυση που έτυχε στο έργο της από τον σύζυγό της, τον Οκτάβιο Μερλιέ, ο οποίος ήταν ελληνιστής και διευθυντής του Γαλλικού Ινστιτούτου Αθηνών, μπόρεσε να περισυλλέξει ακριβώς αυτό το στοιχείο, την προφορική μνήμη του μικρασιατικού ελληνισμού και δια της προφορικής μνήμης να ανακτήσει την ιστορία της τελευταίας περίοδου της παρουσίας του μικρασιατικού ελληνισμού στις αρχές του Κιτίδες. Επειδή βρισκόμαστε ακριβώς στο γραφείο της Μέλπος Μερλιέ, εδώ που κάθομαι, και απέναντι είναι το γραφείο του Οκτάβ Μερλιέ, να πω 2 λόγια για αυτούς τους ανθρώπους. Η Μέλπο, μελετώντας την δημοτική μουσική, ανακάλυψε ότι μια άλλη μουσική παράδοση είχε εισβάλλει κατά κάποιον τρόπο στην Ελλάδα με τους πρόσφυγες. Και για να πλαισιώσει την μουσική, άρχισε να μελετά την λαογραφία και να συλλέγει στοιχεία για τις κοινότητες από όπου προερχόταν η μουσική και τα τραγούδια. Έτσι δημιουργήθηκε αυτό το τεράστιο αρχείο προφορικής παράδοσης, που είναι οπωσδήποτε το σημαντικότερο και μεγαλύτερο στην Ελλάδα και ένα από τα σημαντικότερα στην Ευρώπη. Μελετήθηκε αρχικά η Καπαδοκία, εξαντλητικά, αλλά η Καπαδοκία είχε μόνο 81 οικισμούς. Από την Καπαδοκία προχώρησαν σε άλλες περιοχές της Μικράς Ασίας και από την δεκαετία του 60, δηλαδή 30 χρόνια αφού άρχισε η έρευνα, άρχισε η πραγματικά
εποποιία της μελέτης του Πόντου. Είχαν μελετηθεί και καταγραφεί τα τραγούδια του Πόντου, μάλιστα με την ενθάρρυνση και την ενίσχυση του Μητροπολίτη Τραπεζούντος Χρυσάνθου, που ήταν στενότατος φίλος της Μερλιέ, που έγινε αργότερα και Αρχιεπίσκοπος Αθηνών. Όμως, πέρα από τα τραγούδια, είναι και τα στοιχεία των κοινοτήτων που ζούσαν οι άνθρωποι. Και αυτό το έργο έγινε στις δεκαετίες του 60 και του 70 και συλλέγηκαν πληροφορίες για πάνω από 900 οικισμούς του Πόντου. Κατά τη μεσαιωνική εποχή προφυλάχθηκε τόσο λόγω της γεωγραφίας του ορεινού του εδάφους, αλλά λόγω και της ύπαρξης της αυτοκρατορίας των μεγάλων κομνηνών της Τραπεζούντος, διατήρησε σε πολύ μεγάλο ποσοστό μεγαλύτερη πυκνότητα χριστιανικού ορθόδοξου ελληνόφωνου ως επιτοπλίστων πληθυσμού που μιλούσε την ποντιακή γλώσσα. Λοιπόν, αυτός ο πληθυσμός κατάφερε και επιβίωσε στην απομόνωσή του μέχρι τον 20ο αιώνα και μέχρι τον ξεριζωμό του 1923, 24, 25 διατήρησε την ταυτότητά του και μάλιστα με μια ενισχυμένη αυτοσυνειδησία. Αυτόν τον πληθυσμό ερεύνησε το κέντρο συγκεντρώνοντας τα στοιχεία της προφορικής παράδοσης του ποντιακού ελληνισμού. Δηλαδή θα μπορούσε με βάση το υλικό του κέντρου να γραφτούν 900 βιβλία για τον Πόντο. Πριν ακόμα η κυρία Μερλιέ αποσυρθεί από την ενεργοδράση, ετοιμάστηκε έτσι ο πρώτος τόμος, που είναι η Δυτική Μικρασία, η Ιωνία και τα δυτικά και βορειοδυτικά παράλια. Δεύτερος τόμος Κεντρική και Νότια, τρίτος τόμος Πόντος. Ένα ουσιώδες στοιχείο των τόμων της εξόδου είναι και οι χάρτες. Και για μεν τους χάρτες του πρώτου και του δευτέρου τόμου τα πράγματα ήταν σχετικά εύκολα, γιατί το κέντρο είχε μια χαρτογραφική υπηρεσία, όπως την έλεγαν, η οποία είχε κάνει αρκετή προεργασία. Όμως, όταν ήρθε η ώρα να τοποθετήσουμε τους 900 οικισμούς του Πόντου, το πρόβλημα ήταν πάρα πολύ μεγάλο, γιατί παρά το γεγονός ότι στους φακέλους της προφορικής παράδοσης υπάρχουν πληροφορίες για τη θέση των οικισμών, η χαρτογραφική αποτύπωση ήταν πάρα πολύ δύσκολη για τον εξής λόγο. Τα τοπονύμια στην τουρκική δημοκρατία έχουν αλλάξει πάρα πολλές φορές για λόγους πολιτικούς και άλλους, και αποδηθήκαμε σε μια φοβερή προσπάθεια που κράτησε 3-4 χρόνια για να βεβαιωθούμε ότι έμπαιναν σωστά τα ονόματα των οικισμών στις θέσεις τους. Στο τέλος τα καταφέραμε, γιατί πηγαίνοντας πίσω σε έναν άτλαντα ιστορικό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας του Γερμανού χαρτογράφου Κίπερτ, ο οποίος είχε καταγράψει και τα ελληνικά και τα τουρκικά τοπονύμια της εποχής εκείνης, μπόρεσαν οι συνάδελφοι στο Κέντρο Χαρτογραφίας της Θεσσαλονίκης να παρακολουθήσουν από τις τουρκικές ονομασίες των οικισμών τις μετονομασίες και να φτάσουν στις σημερινές θέσεις των οικισμών. Και έτσι, χάρη στις μαρτυρίες και την αποτύπωση των οικισμών στους χάρτες, έχουμε μια πλήρη εθνογραφία του ποντιακού ελληνισμού, τώρα κατά προσέγγιση βέβαια, αλλά κατά αρκετά μεγάλη προσέγγιση με βάση τα στοιχεία του Κέντρου Μικρασιατικών Σπουδών. Η άντρα του Πόντου, εκδόσεις Ινφογνώμων. Κυρία Προκοπήτου, σας καλωσορίζω στην εκπομπή και ήθελα να σας ρωτήσω
Τι σας έκανε να ασχοληθείτε με τον ξοριζωμό των ποντίων από την Άτρα? Το κίνητρό μου να γράψω για την Άτρα του Πόντου είναι ότι από εκεί κατάγονται οι παππούδες μου, οι πρόγονοί μου, και εγώ μεγάλωσα στην Αριδαία Πέλλας, όπου εκεί κατέφτασε με τον ξεριζωμό ένα πολύ σημαντικό κομμάτι των προσφύγων της Άτρας. Και έχουν μια σημαντική κοινότητα μέσα στην Αριδαία. Οπότε τα ακούσματα, οι επιρροές, τα έθιμα, η συμμετοχή μου στην Εύξηνο Λέσχη Αλμοπίας με έκανε έτσι να παρακινηθώ. Ιστορίες από τους παππούδες μου με έκαναν να παρακινηθώ για να αναζητήσω τις ρίζες μου και να γράψω την ιστορία του χωριού, που είναι ένα σημαντικό χωριό στον Πόντο με ιστορική σημασία και δεν έχουν γραφτεί πάρα πολλά βιβλία ιστορικά για το συγκεκριμένο χωριό. Βρίσκεται νότια της Αργυρούπολης, στη Χαλδία. Είναι ορεινό χωριό κοντά στο όρος Ζήγανα. Και πότε έγινε το κακό? Ο ξεριζωμός των Ποντίων ξέρουμε ότι έγινε μαζί με τη Μικρασιατική καταστροφή. Ξεκινάει βέβαια νωρίτερα με την απόβαση του Μουσταφά Κεμάλ το 1919 στη Σαμσούντα. Ξεκινάει η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Και ήδη από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο με τη ρωσική κατάληψη του Πόντου έχουμε ανταρτικά σώματα και ένοπλες συγκρούσεις. Και στη συνέχεια το 1922 μέχρι το 1924 οι περισσότεροι Έλληνες της Άτρας έχουν μεταναστεύσει, έχουν προσφύγει στην Ελλάδα. Ή στη Ρωσία κάποιοι και στη συνέχεια μετά το 1924 έρχονται στην Ελλάδα. Βέβαια, η οικογένεια των Γαβράδων υπάρχουν αρκετοί που φτάνουν και πριν από τη Μικρασιατική καταστροφή, κυρίως ας πούμε σε περιόδους ρωσοτουρκικών, ρωσοοθωμανικών πολέμων, και έρχονται νωρίτερα και αυτή είναι ένα κομμάτι των Γαβράδων που κατοικεί κυρίως στη Νότια Ελλάδα. Και εσείς ποιας γενιάς είστε απόγονος? Εμείς είμαστε απόγονοι της 4ης γενιάς προσφύγων. Αν θεωρήσουμε ότι οι παππούδες μας είναι η 2η γενιά, οι γονείς μας η 3η και εμείς η 4η. Έτσι το μετράω εγώ στη δική μου έρευνα. Με τον Θεόδωρο Προκοπίδη που ξεκινάτε την πρώτη απομαγνητοφώνηση της 2ης γενιάς, είστε συγγενείς? Είναι ο παππούς μου, είναι ο πατέρας του πατέρα μου, ναι. Είναι η αλήθεια ότι ο παππούς μου δεν γεννήθηκε στην Άτρα, αλλά οι γονείς του δεν ζήσαν εκεί. Ο προπάπους μου μάλιστα έφυγε από εκεί σε ηλικία 22 ετών, οπότε είχε πάρα πολλές μνήμες από το χωριό. Είχε και ωραία φωνή και τραγουδούσε και τον έπαιρνε ο πατέρας του στα πανηγύρια με τη λύρα και τραγουδούσαν, οπότε είχε πολλά ακούσματα από νυχτέρια, από παρακάτια. Και μιλούσαν και με τις αδερφές του ακόμη, μιλάνε κυρίως ποντιακά. Όταν είχαν φτάσει οι πρώτες γενιάς πρόσφυγες, ενδεχομένως να δυσκολεύονταν λίγο στα σχολικά τους χρόνια. Δεν είχαν όμως ιδιαίτερες δυσκολίες, κυρίως στην αρχαία ελληνική και στην καθαρεύουσα, γιατί και εκείνη στην εκπαίδευσή τους και στην καθομιλούμενη γλώσσα τα ποντιακά υπάρχει άρρηκτη σχέση ανάμεσα στα ποντιακά και την αρχαία ιωνική και ομηρική διάλεκτο. Αλλά θα λέγαμε ότι χρησιμοποιούσαν στα σχολεία τους, όχι τα ποντιακά, αλλά μία καθαρεύουσα που μάλιστα προσυδειάζει λίγο τη γλώσσα του Παπαδιαμάντη. Είναι ωραίο και συγκινητικό το ότι ακόμη και αν δεν μορφώθηκαν, χρησιμοποιούσαν πολύ σωστά την ελληνική γλώσσα. Επειδή αναφέρονται συχνά τα παρακάθια, τι είναι? Η λέξη παρακάθι βγαίνει από το ρήμα παρακαθίζω, κάθομαι παραπάνω. Το χειμώνα κυρίως, όταν τελείωναν οι γεωργικές τους εργασίες και είχαν να κάνουν την αποθήκευση των τροφίμων ή και με άλλες αφορμές, μαζεύονταν σε σπίτια, κάνανε δουλειές και εκεί τραγουδούσαν με τη λύρα, φτιάχνανε φαγητά, κάνανε ας πούμε μικρά γλέντια το βράδυ. Λέγανε και τα ανέκδοτά τους, παίζανε διάφορα έτσι παραδοσιακά παιχνίδια, χιουμοριστικά. Και στη συνέχεια είχαν και το μουχαμπέτι που λέμε οι Πόντιοι, ότι κάθονταν στο τραπέζι, τραγουδούσε ο λυράρης και λέγαμε τα δύστιχα. Ο ένας τον άλλον τραγουδούσαν και είναι μια συνήθεια που τη συνέχισαν και στη νέα τους πατρίδα. Και σήμερα οι σύλλογοι ποντιακοί το κρατούν αυτό και οργανώνουν κατά καιρούς διάφορα τέτοια παρακάθια με παραδοσιακά εδέσματα και ακούγονται τα τραγούδια. Εσείς επισκεφτήκατε αυτά τα μέρη? Δυστυχώς όχι, δεν έχω καταφέρει να τα επισκεφτώ. Τα έχει επισκεφτεί ο πατέρας μου, έχει βρει το χωριό, το μέρος που ήταν το σπίτι μας. Εγώ είχα την τύχη να βρω αυθεντικά χειρόγραφα από ανθρώπους που ήρθαν εδώ στην Πέλλα, στην Αριδαία. Το βιβλίο μου βασίζεται πάρα πολύ σε ένα ημερολόγιο που έγραψε κάποιος προύχοντας του χωριού και ήρθε εδώ το 1922 με 24. Ο Ιωάννης Αβραμίδης, οι απόγονοί του ζουν ακόμη στην Αριδαία και έχουμε φιλικές σχέσεις και μου παραχώρησαν το βιβλίο για να κάνω την εργασία μου. Μέσα όμως εκείνο βρήκα πάρα πολλά στοιχεία παραπάνω. Βρήκα κι εγώ την ιστορία της οικογένειάς μου, γιατί ξεκινάει την αφήγησή του από το 1600 περίπου μέχρι τον ξεριζωμό. Ο Αβραμίδης έγραψε αυτό το βιβλίο χειρόγραφα
σε έτσι μια πολύ ωραία γλώσσα, σε μια ωραία καθαρεύουσα, και ήθελε να το στείλει σε όλους τους κατοίκους της Άτρας, τους Ατρενούς, έτσι ονομάζονται μεταξύ τους. Και το συγκεκριμένο χειρόγραφο που είχα εγώ στα χέρια μου θα το έστελνε μάλιστα στο Μπουένος Άιρες το 1935 σε κάποιον Πολατίδη, για να μην ξεχάσει την ιστορία του χωριού. Λοιπόν, ήθελα να σε ευχαριστήσω πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Η Ρωμανία πέρασεν, η Ρωμανία πάρθεν, η Ρωμανία κι αν πέρασεν, ανθεί και φέρει κι άλλα. Κύριε Παυλίδη, σας καλωσορίζω στην εκπομπή και ενώ έχετε γράψει πάρα πολλά δοκίμια, κείμενα, μελέτες, έχετε διδάξει σε πανεπιστήμια, σε σχολές. Είναι το πρώτο μου μυθιστόρημα. Χαλαμονή. Στην ποντιακή διάλεκτο σημαίνει καταστροφή, χαλασμός και σε τελική ανάλυση γενοκτονία. Πρέπει να πω ότι η ποντιακή διάλεκτος, από την μελέτη που κάναμε στο Σύνδεσμο Ποντίων Εκπαιδευτικών, του οποίου είμαι πρόεδρος, φαίνεται να έχει ένα ποσοστό πάνω από 70% λέξεων που προέρχονται απευθείας από την αρχαία ελληνική γλώσσα, αρκετές μάλιστα ακόμα πιο βαθιά στο χρόνο από την ομηρική ακόμα παράδοση. Η χαλαμονή είναι μια από αυτές. Η γενοκτονία υπήρξε ένα ιστορικό γεγονός κορύφωσης μιας διαδικασίας που κράτησε πάρα πολλούς αιώνες. Θα τολμούσα να πω ότι όλα ξεκινάνε από το δεύτερο ελληνικό απικισμό, όπου οι Έλληνες άπικοι από το Αιγαίο και συγκεκριμένα από τη Μίλητο εγκαθίστανται στην Συνόπη πρώτα και στη συνέχεια τους επόμενους αιώνες κάνουν μια σειρά από απικίες ανατολικότερα, βορειότερα, έτσι ώστε μέχρι τον 5ο-6ο αιώνα ο Εύξηνος Πόντος να είναι μια λίμνη ελληνική. Ειδικά λοιπόν στην περιοχή του Πόντου, το περιβάλλον, όπου από το εσωτερικό έχουμε βουνά, όρη τόσο ψηλά που ουσιαστικά καθιστούν αδιαπέραστη την περιοχή του Πόντου από τον υπόλοιπο μικρασιατικό χώρο, και απ' την άλλη έχουμε τα βάθη, τα βάραθρα του Ευξήνου Πόντου, δηλαδή ένας χώρος περίκλειστος όπου εγκαθίστανται από τον 8ο ακόμα αιώνα οι Έλληνες, δημιουργούν απικίες οι οποίες μετεξελίσσονται σε αστικά κέντρα και εξελληνίζουν τις ντόπιες εθνότητες, οι οποίες υιοθετούν τα βασικά ιδεολογικά ελληνικά στοιχεία, το δωδεκάθεο και τη γλώσσα, και έχουμε ουσιαστικά την απαρχή της πορείας του ποντιακού ελληνισμού μέσα στο χρόνο, στο χώρο αυτό. Ας εστιαστούμε εκεί που είναι και το μυθιστόρημά σας, νομίζω, εστιασμένο, από το 1916 ως το 1922. Πρέπει να αναφερθούμε σε ένα ιστορικό ορόσημο, τα μέσα του 19ου αιώνα, που είναι μια περίοδος καθοριστική για τις εξελίξεις που ακολουθούν. Εκείνη την περίοδο όπου οι ισχυρές δυνάμεις της Ευρώπης επιβάλλουν στην παρακμάζουσα Οθωμανική Αυτοκρατορία τις μεταρρυθμίσεις, όπου η βασικότερη μεταρρύθμιση, το λεγόμενο Χάτι Χουμαγιούν, εισάγει την ισότητα ανάμεσα σε όλες τις εθνότητες της αυτοκρατορίας, μια ισότητα την οποία δεν αποδέχεται σύμφωνα με τις πηγές ούτε η Οθωμανική ελίτ, αλλά ούτε και ο μέσος μουσουλμάνος, όπως δεκάδες πηγές πλέον σήμερα το επιβεβαιώνουν. Μάλιστα πολλές από αυτές έχουν τις ρίζες επώνυμων Οθωμανών αξιωματούχων, όπου σύμφωνα με αυτές οι μουσουλμάνοι θα αντισταθούν στις μεταρρυθμίσεις ακόμα και με τη βία. Δηλαδή δημιουργείται το υπόβαθρο, το οποίο όταν θα έχουμε αλλαγή φάσης, και η αλλαγή φάσης γίνεται στις αρχές του 20ου αιώνα με την άνοδο των εθνικιστών νεοτούρκων και τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, είναι τα δύο γεγονότα που ουσιαστικά συντελούν στο να εκφραστεί αυτό το κλίμα που μέχρι εκείνη την περίοδο ήταν υπόγειο.
Οι επόμενες φάσεις κλιμακώνουν τα γεγονότα. Ας πούμε, έχουμε τη φάση της προπαγάνδας. Πρώτα να οριστούν οι στόχοι, θύματα. Ειδικά την περίοδο προπαγάνδας τη βλέπουμε από το 1911 και μετά να εντείνεται με συγκεκριμένα δημοσιεύματα, φυλάδια, λόγους πύρινος από επώνυμους Οθωμανούς αξιωματούχους, έτσι ώστε να προετοιμαστεί η κοινή γνώμη για το έγκλημα, το οποίο δεν θα θεωρήσει τόσο μεγάλο κακό, αλλά αναγκαία πράξη. Και προφανώς πίσω από όλα αυτά υπάρχει και η καθοδηγήτρια δύναμη των Οθωμανών, που είναι η Γερμανία. Προφανώς δηλαδή τα μεγάλα συμφέροντα υπάρχουν πίσω και από την πράξη, πίσω από το έγκλημα. Αυτό που λέτε συνοψιζόταν σε μία φράση, μία γλώσσα. Μία γλώσσα, μια θρησκεία, ένας λαός. Και βέβαια ξεκινάνε πριν από τους Πόντιους, αφού ξεκαθαρίζουν πρώτα τους Αρμενίους. Οι Αρμένοι πλήρωσαν πρώτοι το κόστος μαζί με τους Ασσύριους. Να μην αγνοούμε και τους Ασσύριους, επειδή ήταν μια εθνική ομάδα η οποία δεν συμμετείχε στα κοινωνικά δρόμενα μέσα από το εμπόριο και τις επιχειρήσεις, όπως οι Έλληνες και οι Αρμένοι, όπως και οι Ασσύριοι χριστιανοί μέσα στη Μικρά Ασία υπέστησαν την ίδια περίοδο το έγκλημα, ακριβώς λόγω της διαφορετικότητάς τους. Και ακολουθεί η γενοκτονία των Ποντίων. Η εξολόθρευση, η φάση της εξολόθρευσης του Στάντων, που είναι η πραγματοποίηση γενοκτονίας, είναι η κορύφωση, και ακολουθεί η τελευταία φάση που είναι η άρνηση ενοχής. Σήμερα οι Τούρκοι δεν παραδέχονται ότι έγινε γενοκτονία, ούτε καν για τους Αρμένιους, που όλος ο κόσμος το παραδέχεται. Ναι, άλλες χώρες όμως το αναγνώριζαν. Και είναι βέβαιο ότι η αποδοχή του εγκλήματος είναι μια ασφαλής πράξη που θα οδηγήσει στη δημιουργία μιας κοινωνίας πιο ανθρώπινης, πιο δημιουργικής, πιο φιλικής. Να έχουμε στο μυθιστόρημα. Το είχα μέσα στο μυαλό μου πολλά χρόνια, πάρα πολλά. Όσο σκέφτομαι, νομίζω ότι το είχα από παιδί. Από τότε που μια γιαγιά πάνω από 50 χρονών ήρθε τότε με τη χαλαμονή, με την καταστροφή, με την γενοκτονία, και με μεγάλωσε και έφυγε όταν ήμουν 20 χρονών, και αυτή είχε περάσει από πολύ καιρό τα 100 χρόνια. Καταλαβαίνετε τι κουβαλούσε μέσα της. Αυτή η γιαγιά, η οποία είναι παρούσα στο μυθιστόρημα με διάφορες εκδοχές, είναι η Αρμένισσα γιαγιά Χρυψιμέ, είναι η Ασσύρια γιαγιά Σαμίρα, η Σοφία Λεβίτισσα γιαγιά. Είναι τελικά και η ίδια που στο κεφάλαιο το μονοπάτι του Παγκαίου μπαίνει ο ίδιος συγγραφέας μέσα στη δράση του βιβλίου και ξετυλίγει το κουβάρι της δικής του οικογένειας. Η γιαγιά λοιπόν αυτή φαίνεται να ευθύνεται για όλα αυτά, τα οποία ξεκίνησαν πιστεύω πολύ χρόνο, και πριν από 10 χρόνια περίπου έβρεθηκε στα χέρια μου ένα τετρασέλιδο, ένα συγκλονιστικό κείμενο που το έγραψε ένας γέροντας που επιβίωσε μόνος αυτός από 18 άτομα της οικογένειάς του σε αυτές τις πορείες θανάτου. Ο λόγος, ο πυκνός, δωρικός θα τολμούσα να πω, λόγος ενός σχεδόν αγράμματου ανθρώπου με συγκλώνησε και με οδήγησε στην απόφαση να γράψω αυτό το μυθιστόρημα. Την πραγματική ιστορία αυτού του γέροντα, μαζί με άλλες παράλληλες ιστορίες, οι οποίες συνθέτουν όλο το βάθος της χαλαμονής που κρατάτε στα χέρια σας. Μπήκαν μέσα. Λιτότητα και ταπεινότητα. Ο ιερέας άναψε το μοναδικό καντήλι μπροστά στην εικόνα της Παναγίας, έκανε το σταυρό του, μισόκλεισε τα μάτια και ψιθύρισε μια προσευχή. Βγήκαν έξω. Ήταν μεσημέρι. Αποφάσισαν να κολατσίσουν εκεί. Το δροσερό μεσημεριάτικο αγέρι ενίσχυσε την απόφασή τους. Βρίσκονταν στην κορυφή τα Ασερή, ψηλότερα από οπουδήποτε αλλού, στη σκιά της Παναγίας του Σορού. Η θέα ήταν μοναδική. Οι χρωματικές αποχρώσεις του γκρίζου και του πράσινου κυριαρχούσαν όπου έφτανε το μάτι προς την περιοχή της Χαλδίας, νότια. Ενώ προς τη βορεινή πλευρά, προς τη Ματσούκα, το βλέμμα χανόταν οχελικά στις πανέμορφες εκτάσεις των καταπράσινων βουνών και των ατελείωτων δασών οξιάς και λάτων. Ένα παλό, ζωγόνο αγέρι βοηθούσε να αναπληρώσουν την ενέργεια που είχαν χάσει.
το φαγητό τους λιτό, ψωμί και μιντζίν. Τα μουλάρια έβοσκαν παραδίπλα το πράσινο χορτάρι που είχε αρχίσει να ξεπηδά ανάμεσα από τους λίθρινους όγκους οι οποίοι ήταν σκορπισμένοι γύρω από το παρεκκλήσι. Ο Χρήστος τύψασε. Το νερό που είχε φέρει ο Σαλίχ ήταν τόσο κρύο που αναγκαζόταν να πίνει αργά, γουλιά-γουλιά. Ο ιερέας έβγαλε από το σάκο του ένα μικρό μπουκάλι ρακί, ήπιε μια γουλιά και έδωσε και στους άλλους. Εσείς πού γεννηθήκατε? Στις Σέρρες. Οι άμεσοι πρόγονοί σας πότε φτάσανε? Η γιαγιά ήταν η άμεση πρόγονος και από την πλευρά της μητέρας ο παππούς το 22, αρκετά πριν υπογραφεί η συνθήκη ανταλλαγής των ελληνοτουρκικών πληθυσμών, όπως και τη συντριπτική πλειοψηφία των Ελλήνων του Πόντου άλλωστε. Πήγατε σε αυτά τα μέρη που κατάγουν αίτηση σας? Σε ένα από τα τελευταία κεφάλαια περιγράφω το ταξίδι που κάναμε με μια παρέα φίλων 25 ατόμων στους τόπους ακριβώς όπου εξελίσσεται η δράση του μυθιστορήματος. Είδαμε τους τόπους, προβληματιστήκαμε όπως πιστεύω ότι θα προβληματιστεί και ο αναγνώστης, θα αναρωτηθεί μάλλον πώς το καλό επιβίωσαν αυτοί οι άνθρωποι γαντζωμένοι στα 2.000 μέτρα σε χωριά τόσους αιώνες, με λίγο νερό, με λίγο χώμα, απόκρημνες περιοχές, ένα τοπίο που σου προκαλεί δέος. Αυτό λοιπόν για μια ακόμα φορά μας προβλημάτισε και μας έκανε να νιώσουμε περήφανοι για αυτούς τους ανθρώπους που όταν οι συνθήκες γινόταν ανθρωπινότερες όχι μόνο επιβίωναν αλλά δημιουργούσαν και μικρά και μεγάλα θαύματα. Το μεγαλύτερο θαύμα βρήκαμε με τους φίλους μου που ταξιδέψαμε ότι ήταν αυτή η ίδια η επιβίωση του ποντιακού ελληνισμού μέσα στους αιώνες και μέσα από τόσες συνθήκες, κυριολεκτικά πολλές φορές βαδίζοντας πάνω στην κόψη του ξεραφιού. Ήθελα να σε ευχαριστήσω πολύ, κύριε Παυλίδη, και εύχομαι το μυθιστόρημά σας αυτό, που δεν είναι καθαρά μυθιστόρημα, είναι ένα βιωματικό βιβλίο που το έχετε, πάλετε, να βρει την ανταπόκριση του από το κοινό. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Γιαταγαντζίδη, τι σας συνδέει με τον Πόντο? Πρώτα απ' όλα έχω οικογενειακή καταγωγή από την πλευρά του πατέρα μου. Η οικογένειά του ήρθε από το Κάρς της Ρωσίας το 22 στην Ελλάδα, δηλαδή εκδιώχθηκε από το Κάρς. Η απότερη καταγωγή όμως είναι από το Επταχώρι της Σάντας. Τους έφεραν στον Πειραιά, έμειναν 4-5 μήνες σε καραντίνα, τους έστειλαν στα Χανιά, όπου παρέμειναν 2-3 μήνες, τους επέστρεψαν στον Πειραιά και από εκεί στο τελευταίο ελληνικό χωριό στην περιοχή της Αριδαίας πριν από τα σύνορα με τα Σκόπια. Είστε δικηγόρος με διεθνή εμπειρία στα ανθρώπινα δικαιώματα. Πιστεύετε ότι μπορεί να υποστηριχτεί νομικά η γενοκτονία των Ποντίων? Πρόκειται για το στιγερότερο έγκλημα στην ανθρωπότητα, το οποίο δυστυχώς είχαν την ατυχία οι Πόντιοι να υποστούν κατά τα χρόνια του 1916-1923 από τους Οθωμανούς και τους Νεότουρκους, και αυτή η γενοκτονία άφησε πίσω πάνω από 350.000 θύματα και αναγκάστηκαν όλοι, εκδιώχθηκαν, αναγκάστηκαν να φύγουν από την πατρόα γη. Το έγκλημα αυτό, το οποίο στοιχειοθετείται πλήρως μέσα από τα αρχεία των εμπλεκομένων την περίοδο εκείνη κρατών, συμμαχικών δυνάμεων, δυνάμεων του άξονα, των ΗΠΑ. Τη συζήτηση για την ιστορική τεκμηρίωση δεν μπορούμε φυσικά να την κάνουμε τώρα. Θα πω μόνο τούτο. Υπάρχει ένα πολύ σημαντικό έργο, 14 τόμοι, του καθηγητή Φωτιάδη, όπου μέσα είναι καταχωρημένα λεπτομερώς και με ακρίβεια. Και υπάρχουν και τα έργα πολλών άλλων σημαντικών ιστορικών που δεν έχουμε χρόνο να αναφέρουμε εδώ,
που τα περιγράφουν και τα τεκμηριώνουν. Και η εισηγητική έκθεση της Βουλής για την αναγνώριση της γενοκτονίας από την Ελληνική Βουλή αναφέρεται επίσης, παραπέμπει σε όλα αυτά τα αρχεία. Τι είναι η γενοκτονία? Η γενοκτονία είναι ένα έγκλημα που θεσπίστηκε καταρχάς το 1948 στο πλαίσιο του ΟΗΕ. Ο όρος εισήχθη από τον Ραφαήλ Λέμκιν, έναν νομικό, και χρησιμοποιήθηκε στο κατηγορητήριο της δίκης της Νιρεβέργης, αλλά ούτε στην Νιρεβέργη ούτε στο Τόκιο καταδικάστηκαν με βάση αυτό το έγκλημα. Αρχίζει από το 1948 να αποτελεί τμήμα του γραπτού διεθνούς δικαίου, αλλά μπορούμε να υποστηρίξουμε ότι ήταν ένα έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, το οποίο προϋπήρχε της γραπτής καταχώρησής του. Και επομένως είναι και μια απάντηση αυτό για όποιον νομίζει ότι μπορεί να αμφισβητήσει την εφαρμογή της διεθνούς αυτής σύμβασης, γιατί τα γεγονότα που αναφέρουμε είναι προγενέστερα και επομένως δεν μπορούσε να έχει αναδρομική ισχύ αυτή η σύμβαση. Είναι ένα κεφάλαιο, να μην το θίξουμε περισσότερο. Να πούμε μόνο το εξής. Εφόσον υπάρχει η ιστορική πραγματικότητα η οποία τεκμηριώνεται και είναι το κορυφαίο, από εκεί και πέρα τι δρόμους έχουμε στη διεθνή δικαιοσύνη για να υποστηρίξουμε την διάπραξη αυτού του εγκλήματος? Το έγκλημα αυτό δεν έγινε μόνο κατά των Ελλήνων του Πόντου, αλλά έγινε και κατά των άλλων χριστιανικών λαών, όπως ήταν οι Αρμένοι και οι Ασσύριοι. Οι δρόμοι που έχουμε μπροστά μας είναι θεωρητικά τρεις. Εξ αυτών οι δύο δεν νομίζω ότι θα μπορούσαν να ακολουθηθούν. Ποιοι είναι αυτοί οι δύο που δεν θα μπορούσαν να ακολουθηθούν? Είναι ο δρόμος της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ και του Συμβουλίου Ασφαλείας, όργανα τα οποία μπορούν να ζητήσουν από το Διεθνές Δικαστήριο μια γνωμοδότηση πάνω σε αυτό το θέμα, αλλά είναι πολιτικά πάρα πολύ δύσκολο να υπολογίζει κανείς σε μια τέτοια προοπτική. Ο άλλος δρόμος της Επιτροπής Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του ΟΗΕ, που και αυτός όμως δεν θα ήταν ένας δρόμος πρόσφορος, δεδομένου ότι η Επιτροπή δεν επιλαμβάνεται, η πρακτική αυτό δείχνει, των μαζικών διωγμών και των θεμάτων που άπτονται της πολιτικής. Επομένως, θα πρέπει να σκεφτούμε τον άλλο δρόμο, τον τρίτο ο οποίος υπάρχει, και είναι αυτός του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης. Η βάση για να προσφύγουμε εκεί είναι το άρθρο 9 του καταστατικού του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, δεδομένου ότι μπορεί να επιληφθεί τέτοιων ζητημάτων το Διεθνές Δικαστήριο και ήδη έχει κρίνει στην υπόθεση, σε μια σημαντική απόφαση που εξέδωσε το 2007, Βοσνία-Ερζεγοβίνη κατά πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας, και δέχτηκε ότι πέρα από την ευθύνη των φυσικών προσώπων στοιχειοθετείται και ευθύνη των κρατών. Άρα θα μπορούσε κανείς να ανοίξει αυτό το δρόμο του Διεθνούς Δικαστηρίου. Θα μπορούσε κανείς να σκεφτεί ενδεχομένως και το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, που ιδρύθηκε στη Ρώμη το 1998 και το οποίο έχει αρμοδιότητα, σύμφωνα με το καταστατικό του, να ασχοληθεί με το έγκλημα της γενοκτονίας. Αλλά το δικαστήριο αυτό θα πρέπει να έχει ενώπιόν του τους φυσικούς αυτουργούς αυτού του εγκλήματος. Και επομένως δεν υπάρχει περιθώριο να συζητήσουμε την περίπτωση του δικαστηρίου αυτού. Και βέβαια παράλληλα θα μπορούσε να ακολουθηθεί και ο δρόμος της πολιτικής αναγνώρισης, που είναι πάρα πολύ σημαντικός και ήδη έχει ακολουθηθεί, και πρέπει να σημειώσω ότι μέχρι στιγμής 13 κράτη έχουν αναγνωρίσει τη γενοκτονία, περιλαμβανομένων βεβαίως και της Ελλάδας και της Κύπρου. Ένα σημαντικός αριθμός πολιτιών στις Ηνωμένες Πολιτείες και πολλές πόλεις στον Καναδά.
Η πιο σπουδαία όμως αναγνώριση σε αυτό το επίπεδο είναι από τη Διεθνή Επιτροπή Ακαδημαϊκών για τη Γενοκτονία, η οποία αναγνώρισε πλήρως. Άρα, ένα ηθικό χρέος για την ελληνική πολιτεία να προχωρήσει αυτό το θέμα προς πάσα κατεύθυνση και προς το Διεθνές Δικαστήριο, αφού ετοιμαστεί κατάλληλα, αλλά και ζητώντας την αναγνώριση πολιτικά από κράτη, διεθνείς φορείς, διεθνείς οργανισμούς, όπου εμείς μετέχουμε.